Βλέποντας γύρω μας πώς τρώει ο περισσότερος κόσμος, αναρωτιέται κάποιος αν οι τροφές μπορεί να έχουν οποιαδήποτε επίδραση στην υγεία μας. Αυτή η απάντηση μπορεί να είναι αυτονόητη για πολλοί κόσμο, ειδικά αυτούς που παρακολουθούν αυτό το κανάλι, αλλά θέλω να σας ενημερώσω ότι δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η διατροφή δεν έχει καμία σχέση με την υγεία. Ούτως ή άλλως, δυστυχώς οι περισσότεροι ειδικοί διατροφής εστιάζουν υπερβολικά στις θερμίδες και αυτό έχει ως αποτέλεσμα συχνά να συστήνουν τροφές που είναι θερμιδικά χαμηλές, αλλά δυστυχώς είναι πολύ κακές για την υγεία, όπως αναψυκτικά με λίγες θερμίδες, υπερεπεξεργασμένες σκουπιδοτροφές με λίγα λιπαρά και τοστάκια. Ευτυχώς που και που εμφανίζονται κάποιες ιατρικές μελέτες που μας θυμίζουν ότι η ποιότητα μιας τροφής δεν εξαρτάται από τις θερμίδες που έχει, αλλά από το πόσο επεξεργασμένη είναι. Θα ήθελα να αναφερθώ σήμερα σε 3 τέτοιες μελέτες που δημοσιεύτηκαν πρόσφατα, που δείχνουν ότι η αυξημένη κατανάλωση υπερεπεξεργασμένων τροφών αυξάνει τον κίνδυνο καρδιακιακής νόσου, καρκίνου του εντέρου και θανάτου, ανεξάρτητα από τις θερμίδες που περιέχουν. Αυτές οι μελέτες ήρθαν να μας θυμίσουν ότι μια σκουπιδοτροφή παραμένει σκουπιδοτροφή ακόμα και αν έχει λίγες θερμίδες. Μην βιαστείτε να σταματήσετε το βίντεο και να πείτε ναι Στέλιο, τα ξέρω αυτά, γιατί υπάρχουν ειδικοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση που πιέζουν να περάσει ένα σύστημα αξιολόγησης της ποιότητας της κάθε τροφής βασισμένο αποκλειστικά στη θερμιδική του αξία. Αν περάσει, που δυστυχώς είναι το πιο πιθανό, θα δείτε ότι τα αναψυκτικά με λίγες θερμίδες θα εμφανίζονται ως πολύ πιο ποιοτικές τροφές από το μέλι και το λάδι, που θα λάβουν τη χειρότερη σήμανση γιατί περιέχουν υψηλή πυκνότητα θερμίδων. Αν περάσει αυτό, τα παιδιά μας σύντομα θα βλέπουν στα σούπερ μάρκετ υπερεπεξεργασμένα σκουπίδια με πράσινη σήμανση και το λάδι και το μέλι με κόκκινη. Και τότε πραγματικά θα πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Γι' αυτό αυτές οι μελέτες είναι σημαντικές. Μέχρι στιγμής αρκετές μελέτες έχουν συνδέσει την κατανάλωση υπερεπεξεργασμένων τροφών με αυξημένο κίνδυνο για παχυσαρκία, αρτηρική υπέρταση, χολυστερίνη και αρκετούς καρκίνους. Οι συγκεκριμένες μελέτες ήρθαν να προσθέσουν στον κατάλογο τις καρδιοπάθειες, τον καρκίνο του εντέρου και κατ' επέκταση την αυξημένη πιθανότητα θανάτου. Συγκεκριμένα υποστηρίζεται ότι η αυξημένη κατανάλωση υπερεπεξεργασμένων σκουπιδοτροφών αυξάνει την πιθανότητα καρκίνου του εντέρου κατά 29%, την πιθανότητα καρδιοπαθειών κατά 32% και όπως είναι αναμενόμενο την πιθανότητα θανάτου κατά 19%. Σε αυτό πρέπει να τονίσουμε ότι οι ερευνητές αυτών των 3 μελετών εξέτασαν την κατανάλωση υπερεπεξεργασμένων σκουπιδοτροφών ανεξάρτητα από την ποιότητα της υπόλοιπης διατροφής. Με απλά λόγια, αυτοί που έτρωγαν πολλές σκουπιδοτροφές, ακόμα και αν η υπόλοιπη διατροφή τους ήταν τέλεια, δεν είχαν προστασία. Αν δηλαδή τρώτε πολλά γλυκά, δεν θα σας σώσει που η υπόλοιπη διατροφή σας είναι ιδανική. Πρέπει να περιορίσετε σημαντικά την κατανάλωση γλυκών. Αν τώρα δυσκολεύεστε να κόψετε τα γλυκά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στα δεξιά μου, που θα σας πει όλα τα μυστικά που πρέπει να ξέρετε για να τα καταφέρετε. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο σε άτομα που θα του βρουν ενδιαφέρον, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.